Γεια σας παιδιά, είμαστε έτοιμοι για το δεύτερο βίντεο. Θα κατασκευάσουμε έναν ανεμιστήρα. Είσαι έτοιμος Bob Μάστορα? Yeah. Για πάμε να δούμε την κατασκευή μας. Να βάλουμε τις οδηγίες. Πήγα να πέσω, δεν πειράζει. Θα βάλουμε τις οδηγίες να τις βλέπει ο Bob Μάστορας λίγο. Τέλεια. Για να δούμε. Θα δροσιστούμε το καλοκαίρι με την κατασκευή με τον ανεμιστήρα που θα φτιάξει ο Bob Μάστορας. Και πώς λειτουργούν γενικά οι ανεμιστήρες. Πρέπει να μάθουμε και πώς λειτουργούν ανεμιστήρες. Πολύ ωραία. Είσαι σίγουρος? Μήπως πρέπει να πάει από πάνω? Πρέπει να πάει από πάνω μήπως αυτό? Ξέρω. Για να δούμε τις οδηγίες. «188 πειράματα». Μάλλον θα δροσιστούμε για τα καλά, γιατί ο ανεμιστήρας μας δουλεύει με μεγάλη ταχύτητα, παίρνοντας ηλεκτρισμό από τις μπαταρίες. Τέλεια. Μπράβο Bob Μάστορα. Ευχαριστούμε.